Καλό μεσημέρι. Περνάμε στο δεύτερο μέρος αυτού πολύ ενδιαφέροντος συνεδρίου. Είμαι Λέτα Καλαμαρά, δημοσιογράφος και θα καλωσορίσω κατευθείαν στο πάνελ, αυτό το πολύ εξαιρετικό πάνελ, τους εκλεκτούς καλεσμένους μας. Τον κύριο Παπαγεωργίου Γιώργο, ο οποίος είναι Διευθύνων Σύμβουλος Στιθίων Sensors. Καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Τον κύριο Καρκαλέτσι, ο οποίος είναι Διευθυντής και Πρόεδρος του Διοικητικού Συμβουλίου του Εθνικού Κέντρου Επιστημονικής Έρευνας Δημόκριτος. Έρευνας και Φυσικών Επιστημών. Μάλιστα. Ευχαριστώ για τη διόρθωση. Την κυρία Χρυσαυγή Δρέ, η οποία είναι Deputy Director New Technologies της Intracom Defense. Καλησπέρα. Τον κύριο Δήμου, που είναι υπεύθυνος οικοσυστήματος από το ΕΛΚΑΚ. Καλησπέρα. Και φυσικά τον κύριο Σκαλέο, που είναι μαζί μας, ο οποίος είναι πρόεδρος της Ένωσης Ελληνικών Εταιριών Αεροδιαστημικής Ασφάλειας και Άμυνας και εντεταλμένος σύμβουλος αναδιάρθρωσης της ΕΑΒ. Καλησπέρα. Καλώς ήρθατε. Και περνάμε κατευθείαν στη συζήτησή μας. Και κύριε Παπαγεωργίου, συμμετέχετε σε μια ιδιωτική εταιρεία άμυνας με πάρα πολύ δυναμικό προφίλ και δυναμική δραστηριότητα και θα θέλαμε να μας πείτε τι μπορεί να ανατρέψει την μέχρι τώρα πραγματικότητα στους αμυντικούς εξοπλισμούς και αν η Ελλάδα μπορεί να μετατραπεί από παθητικό αγοραστή σε παραγωγικό εταίρο, αποκτώντας ρόλο με τεχνολογική αναβάθμιση της παραγωγικής βάσης αλλά και του ανθρώπινου δυναμικού. Καλησπέρα και πάλι. Σίγουρα η Ελλάδα και λόγω θέσης και λόγω στρατηγικής απόφασης είναι από τους μεγαλύτερους επενδυτές μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση και στον ΝΑΤΟ στον αμυντικό εξοπλισμό. Οπότε εκ των πραγμάτων θα πρέπει αυτή η μέχρι τώρα στάση να αλλάξει. Σαφώς και αυτό θα γίνει μέσα από άνοιγμα στις αγορές, συνεργασία μεταξύ πανεπιστημίων, ινδρυμάτων όπως είναι ο Δημόκριτος και άλλους με την βιομηχανία, την όποια βιομηχανία υπάρχει, η οποία και λόγω των συνθήκων αλλά και λόγω των αναγκών πρέπει να εξελιχθεί και να μεγαλώσει ακόμα περισσότερο. Έτσι, με ένα πνεύμα συνεργασίας αλλά και όσμωσης, θα πρέπει να ανοιχτούμε, να γίνουμε πιο εξωστρεφείς, που είναι πάρα πολύ σημαντικό, όχι μόνο τόσο στο ελληνικό πλαίσιο, που εκεί ουσιαστικά πρέπει να δημιουργηθεί το critical mass, ούτως ώστε να αναπτυχθεί η βιομηχανία, αλλά και προς τα έξω. Το ανθρώπινο δυναμικό σίγουρα υπάρχει. Τα ελληνικά πανεπιστήμια έχουν καλό τεχνικό υπόβαθρο και επίπεδο. Προέρχομαι εξάλλου από αυτά. Σε κάθε περίπτωση όμως υστερούμε στην επαφή με την αγορά εργασίας. Εκεί είναι και ο κομβικός για εμένα ρόλος που πρέπει να παίξουν όλα αυτά τα ιδρύματα, ούτως ώστε να ανοιχτούν προς τη βιομηχανία, να δημιουργήσουμε προστιθέμενη αξία για τη χώρα μας και να προωθήσουμε περαιτέρω το ανθρώπινο δυναμικό. Όπως ανέφεραν και οι προηγούμενοι στο προηγούμενο πάνελ, και η εφοδιαστική αλυσίδα σίγουρα είναι το δίκτυο μέσα στο οποίο μια τέτοια προσπάθεια θα πρέπει να αναπτυχθεί. Αλλά έχουμε αποδείξει και σαν Θέον, αλλά και σαν χώρα γενικότερα, ότι μπορούμε να ανταπεξέλθουμε στις αντικσοότητες και στις δυσκολίες. Υπάρχουν υποδομές. Σίγουρα το νομικό πλαίσιο, το φορολογικό πλαίσιο είναι αυτό που πρέπει να βοηθήσει και την ανάπτυξη, αλλά και την προώθηση τέτοιων νέων επιχειρηματικών ιδεών. Αλλά σε κάθε περίπτωση πρέπει να στηριχθούμε στις δικές μας δυνάμεις, να φέρουμε ταλέντο απ' έξω, να δούμε, να τριφτούμε με τις νέες τεχνολογίες τους, ώστε να προχωρήσουμε την εσωτερική αμυντική βιομηχανία. Ευχαριστούμε πολύ. Κύριε Καρκαλέτσι, στο Δημόκριτο κάνετε πολύ μεγάλη δουλειά όσον αφορά την τεχνητή νοημοσύνη και η ερώτηση δική μου, και εσείς βέβαια έχετε μεγάλη εμπειρία από αυτό. Πώς αλλάζουν το σύγχρονο πεδίο της μάχης η τεχνητή νοημοσύνη αλλά και οι εφαρμογές dual use και τι δείχνουν τα μέχρι τώρα αποτελέσματα και πώς αυτό επηρεάζει την αμυντική βιομηχανία και την Ελλάδα φυσικά. Ωραία. Κύριε Καλαμαρά, ευχαριστώ για τις ερωτήσεις, ευχαριστώ για την πρόσκληση σήμερα. Ναι, εγώ προσωπικά είμαι ερευνητής στον χώρο της τεχνητής νοημοσύνης εδώ και αρκετά χρόνια και όχι μόνο τα τελευταία 4-5 χρόνια που γίνεται πολύς ντόρος γι' αυτό. Η τεχνητή νοημοσύνη ήδη χρησιμοποιείται από πιο πριν στην αμυντική βιομηχανία σε διάφορους τομείς, στα αυτόνομα συστήματα, σε συστήματα surveillance, όπου χρησιμοποιώντας τεχνολογία, δηλαδή computer vision, αλλά και άλλες τεχνολογίες από το χώρο της τεχνητής νοημοσύνης, σε συστήματα επαυξημένης πραγματικότητας, δηλαδή πράγμα που μπορεί να έχει αισθητήρες ή άλλα ένας στρατιώτης πάνω του, σε συστήματα κύβερνοασφάλειας,
που σχετίζονται και με θέματα και με misinformation, με θέματα παραπληροφόρησης και ακόμα και σε θέματα logistics, έτσι, στην εφοδιαστική αλυσίδα. Από τη στιγμή που μιλάμε για δεδομένα και διαχείριση των δεδομένων, η τεχνητή νοημοσύνη είναι εκεί να υποστηρίξει με μια σειρά από εφαρμογές. Και είναι εφαρμογές που έχουν αντίκτυπο, χρησιμοποιούνται όχι μόνο στην αμυντική βιομηχανία, αλλά χρησιμοποιούνται και αλλού, έτσι. Οπότε, τεχνολογία που εμείς, ας πούμε, στο Δημόκριτο τη χρησιμοποιούσαμε για εφαρμογές εκτός της άμυνας, για γλωσσικά μοντέλα, σαν τα chatbots, ή για speech processing, ή για computer vision. Όλα αυτά πλέον μπορούν να έχουν εφαρμογή και στην αμυντική βιομηχανία. Και είναι χαρακτηριστικό, και αυτό δεν αφορά μόνο, ας πούμε, το Ινστιτούτο Πληροφορικής και Τηλεπικοινωνιών στο Δημόκριτο, που ήμουνα μέχρι πρόσφατα διευθυντής, αλλά και τα άλλα Ινστιτούτα. Τεχνολογίες που αναπτύσσονται στο Ινστιτούτο μας που κάνει ενέργεια και περιβάλλον, για τη διαχείριση ενέργειας, έτσι, υδρογόνο. Αυτό είναι τεχνολογία που μπορεί να χρησιμοποιηθεί και στην αμυντική βιομηχανία. Τεχνολογίες για τηλεπικοινωνίες και στην αμυντική βιομηχανία. Επειδή ρωτήσατε για τη διτή χρήση, το dual use. Materials. Υλικά που μπορούν να χρησιμοποιηθούν και για χρήση έξω, αλλά και για χρήση στην αμυντική βιομηχανία, σε συνδυασμό με την τεχνητή νοημοσύνη. Οπότε οι περιοχές εφαρμογής είναι πάρα πολλές. Η τεχνολογία αναπτύσσεται γρήγορα, οπότε νομίζω οι προοπτικές είναι πολύ μεγάλες και αυτό το βλέπουμε και εμείς έντονα στο Δημόκριτο. Και επειδή αναφερθήκατε πριν και στο ρόλο της βιομηχανίας, είναι σημαντικό οι επιχειρήσεις μαζί με τα ερευνητικά κέντρα και τα πανεπιστήμια και με το Υπουργείο και τους άλλους φορείς Εθνικής Άμυνας να συνεργαστούν. Θυμάμαι από μια ομιλία που είχα δώσει σε μια εκδήλωση για την τεχνητή νοημοσύνη στο ΝΑΤΟ, όπου από τους Αμερικάνους συνομιλητές, εδώ και κάποια χρόνια, έτσι, όχι μόνο τώρα τελευταία, είχε τεθεί έντονα αυτή η τριπλέτα, δηλαδή η συνεργασία της ερευνητικής ακαδημαϊκής κοινότητας με το industry και με τους ανθρώπους που είναι στο πεδίο. Γιατί εμείς μπορούμε να σκεφτούμε διάφορα σε ερευνητικά προγράμματα, αλλά θέλουμε τους ανθρώπους στο πεδίο δίπλα μας και τους ανθρώπους της βιομηχανίας που τα πρωτότυπα που φτιάχνουμε εμείς να τα κάνουν προϊόντα. Τεχνολογία στην πράξη, λοιπόν, και σε ένα δύσκολο πεδίο όπως είναι το αμυντικό. Κυρία Δρέ, ποιος είναι ο ρόλος που μπορεί να διεκδικήσει η χώρα μας σε αυτό το πλαίσιο και σε αυτή τη μεγάλη στρατηγική που ανοίγεται και έχει να κάνει και με την αμυντική θωράκιση της Ευρώπης, μέσω και του Rearm Europe φυσικά. Και πώς μπορεί η Ελλάδα να αποκτήσει κρίσιμες ικανότητες σε τομείς όπως AI, Defense Applications, C4I, αλλά και άλλα, και πώς διαμορφώνει το ρόλο της ΙΝΤΕ κάτω από αυτά τα νέα δεδομένα. Ευχαριστώ πολύ για την ερώτηση και είναι χαρά μας σήμερα να συμμετέχουμε στο σημερινό φόρουμ. Σίγουρα είναι μια πολύ ενδιαφέρουσα ερώτηση και θεωρώ ότι το νέο πλαίσιο αυτή τη στιγμή, Rearm 2030, στην Ευρώπη μπορεί να είναι αφορμή για να έχουμε και μια στροφή της χώρας από το να είναι εισαγωγέας συστημάτων σε παραγωγή εγχώριων συστημάτων, προφανώς όχι όλων των συστημάτων, μπορεί να είναι υποσυστήματα αυτών, αλλά είναι μια σημαντική φάση που θεωρώ πρέπει να κερδίσουμε και να κάνουμε αυτή τη στροφή. Η επαφή με καινούργια πλαίσια κοινοτικά, τα οποία ανοίγουν και αγορές, είναι σημαντικά για τη χώρα, μια χώρα που έχει σαφώς μικρή αγορά. Και σίγουρα για τις ένοπλες δυνάμεις αυτό δίνει μεγαλύτερη αυτονομία αν κάποια υποσυστήματά σου ή πολλά υποσυστήματα έχουν εγχώρια προστιθέμενη αξία. Τώρα, για το πώς μπορούμε να έχουμε κρίσιμες τεχνολογίες στη χώρα, καταρχήν πρέπει να βρούμε ποιες είναι αυτές που πρέπει να έχουμε σαν χώρα. Και εδώ νομίζω είναι ο ρόλος του ΕΛΚΑΚ, που αυτή τη στιγμή θεωρώ, ο κ. Δήμου θα μας τα πει, θεωρώ καλύτερα στη συνέχεια, παίζει, πιστεύω, ένα πολύ σημαντικό ρόλο σε εθνικό επίπεδο αυτή τη στιγμή για να μπουν οι προτεραιότητες σε εκείνες τις τεχνολογίες που πραγματικά πρέπει να έχουμε σαν χώρα. Σίγουρα τα μη επανδρομένα συστήματα, που είναι και προτεραιότητες που έχουν μπει αυτή τη στιγμή από το ΕΛΚΑΚ, τα μη επανδρομένα συστήματα, οι ασφαλείς επικοινωνίες, τα command control συστήματα, οι εφαρμογές τεχνητής νοημοσύνης και κυβερνοασφάλειας,
το διάστημα είναι σίγουρα περιοχές που αν μη τι άλλο έχουν στρατηγική αξία για τη χώρα. Τώρα, ποιες από όλες αυτές θα κρατήσουμε, αν θα είναι όλες, αν θα είναι κάποιες, σίγουρα απαιτεί μια στρατηγική χώρας πάνω σε αυτό. Τώρα, η Dracom Defense που αναφέρατε σίγουρα είναι ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα ελληνικής βιομηχανίας που μπορεί να σταθεί σε αυτό το πλαίσιο. Και αυτό γιατί έχει ήδη κρίσιμες τεχνολογίες και προϊόντα σε περιοχές ενδιαφέροντος της Ευρώπης. Έχει διεθνείς συνεργασίες που είναι πολύ σημαντικό. Έχει εμπειρία σε μεγάλα έργα. Προερχόμαστε από ένα χώρο που συμμετέχαμε σε μεγάλα πολυεθνικά έργα όπως το ESSM και IRIS-T. Επομένως, το να ξέρεις πώς θα κάνεις συνέργειες σε διεθνές επίπεδο ή σε ευρωπαϊκό επίπεδο είναι σημαντικό. Έχουμε σύγχρονες υποδομές τόσο για σχεδίαση συστημάτων, R&D, αλλά και παραγωγή συστημάτων, που δεν υπάρχουν και πολλές παραγωγές σε αυτή τη χώρα. Και ήδη έχουμε συνάψει flagship συμβάσεις με το Ευρωπαϊκό Ταμείο Άμυνας σε συστήματα που θέλει η Ευρώπη με πολλές χώρες της Ευρώπης να συμμετέχουν σε αυτό. Τώρα, αυτά τα προγράμματα που έχουμε, μπορώ να αναφέρω χαρακτηριστικά το Lotus, Actus και ο Proteas, είναι προγράμματα που μπορούν να φέρουν προϊόντα στην Ευρώπη και σίγουρα ασπάζονται τη λογική του REARM. Και ένα τελευταίο για το συνέργειες σίγουρα απαιτούνται, με διακριτός ρόλο industry, ακαδέμια και κράτος. Σίγουρα πρέπει να έχουμε χρηματοδοτικά εργαλεία κατάλληλα και απαραίτητο εγχώριο στρατηγικό σχέδιο. Πάρα πολύ σημαντικά αυτά που μας λέτε και για τις προτεραιότητες και για τον τρόπο υλοποίησης τους. Κύριε Δήμου, ο λόγος εσάς και την έδωσε την πάσα και η κυρία Ανδρέ, να μας δώσετε λίγο τον απολογισμό της δράσης του ΕΛΚΑΚ μέχρι τώρα, αλλά κυρίως μέσα από τη συμβολή του ως γέφυρα επικοινωνίας της ελληνικής αμυντικής βιομηχανίας και των ενόπλων δυνάμεων. Ναι, σας ευχαριστώ καταρχήν πάρα πολύ για την πρόσκληση. Είναι χαρά και τιμή μου που είμαι μεταξύ τόσων αξιόλογων ανθρώπων, είτε στο Ακαδήμια είτε στη βιομηχανία, με τους οποίους ήδη έχουν ξεκινήσει συνεργασίες και επαφές. Το ΕΛΚΑΚ, για όσους δεν γνωρίζετε, είναι ένας πολύ νέος οργανισμός και για να λειτουργήσει έτσι σαν μια μηχανή, ας το φανταστούμε, χρησιμοποιεί τρεις βασικούς μηχανισμούς, τρία γρανάζια. Το ένα κομμάτι έρχεται από το ΓΕΘΑ, από τις ενόπλες δυνάμεις. Δηλαδή, χρειάζεται να αποτυπωθούν οι απαιτήσεις που έχουμε ως χώρα σε ό,τι αφορά τις επιχειρησιακές δυνατότητες που θέλουμε να αποκτήσουμε. Το δεύτερο γρανάζιο, όπως είπαν και οι προλαλήσαντες, είναι η γνώση του τι υπάρχει αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα. Άρα, θα πρέπει με κάποιο τρόπο να δούμε τι δυνατότητες έχουμε ως χώρα και να κάνουμε τις απαραίτητες συνέργειες είτε με άλλες χώρες είτε και μεταξύ μας, προκειμένου να προχωρήσουμε, γιατί η αγορά είναι μικρή. Αυτό είναι μια πραγματικότητα. Και το τρίτο είναι να εκμεταλλευτούμε τα εργαλεία που μας δίνει ο νόμος μας, προκειμένου να μοχλεύσουμε όλο αυτό το οικοσύστημα για να μπορέσουμε να δώσουμε βιομηχανικό αποτέλεσμα και όχι απλά grants όπως έχει συνηθίσει μέχρι τώρα να έχει η αγορά. Στο πλαίσιο λοιπόν αυτό το τελευταίο περίπου ένα χρόνο που ουσιαστικά έχουμε ξεκινήσει και έχουμε βάλει μπροστά αυτό το μηχανισμό, έχουν γίνει πιστεύω πάρα πολλά πράγματα. Καταρχήν έχουμε μπει σε μια διαδικασία να γνωρίσουμε τι υπάρχει εκεί πέρα έξω, ό,τι αφορά και το Ακαδήμια, που από ό,τι φαίνεται έχουμε πάρα πολλές δυνατότητες, τις οποίες αγνοούσαμε και είχαμε λίγο αδρανοποιήσει μέχρι στιγμής, γιατί οι επιστήμονες πηγαίνανε, κερδίζανε Horizon, κερδίζανε EDF, κερδίζανε προγράμματα στην Ευρώπη, αλλά αναγκαστικά πηγαίνανε στο αμέσως επόμενο πρόγραμμα, καθώς αυτό δεν μεταφραζόταν σε ένα βιομηχανικό προϊόν. Οπότε αυτά όλα πρέπει λίγο να συνδυαστούν στο να έχουμε ένα παραγωγικό αποτέλεσμα. Απ' την άλλη, έχουμε πάρα πολύ καλή βιομηχανία, είτε παραδοσιακή αμυντική βιομηχανία, όπως είναι εδώ και η Θέων και η Dracom και η ΑΒ. Αλλά αυτό που διαπιστώσαμε είναι σε μια προσπάθεια χαρτογράφησης που κάναμε ότι έχουμε και πολύ υψηλές δυνατότητες σε startups. Έχουμε δηλαδή ανθρώπους οι οποίοι είναι νέοι, ξεκινήσανε σχετικά πρόσφατα και έχουν να δώσουν πάρα πολλά στον χώρο που λέγεται τεχνολογίες διτής χρήσης. Άρα έχουμε τους παραδοσιακούς ανθρώπους που ασχολούνται με την άμυνα και έχουμε και ανθρώπους οι οποίοι μπορούν να ασχοληθούν με την άμυνα και ίσως κάποιους από αυτούς δεν τους ξέρουν. Πάνω από 600 οντότες έχουν καταγραφεί μέχρι στιγμής. Και η δουλειά αυτή τη στιγμή που κάνουμε είναι αυτή, να προωθούμε αυτές τις εταιρείες τόσο στους επενδυτές προκειμένου να τους βοηθήσουν να μεγαλώσουν, όσο και στους εγχώριους επενδυτές, όσο και στους επενδυτές στην Ευρώπη, με διάφορες δράσεις τέτοιες. Παράλληλα, έχουμε προβεί στην ανακοίνωση διάφορων calls, δηλαδή διαφόρων διαγωνισμών, όπου ζητάμε από τις εταιρείες να έρθουν και να καταθέσουν προτάσεις για επιχειρησιακές ανάγκες που έχουμε αυτή τη στιγμή.
Πρώτο Θεό, στα επόμενα χρόνια ελπίζουμε να έχουμε και τα πρώτα βιομηχανικά προϊόντα. Έχουμε αυτή τη στιγμή ανακοινώσει calls ύψους γύρω στα 90 εκατομμύρια ευρώ, το οποίο για μια άλλη χώρα να μην είναι μεγάλο ποσό, γιατί την Ελλάδα θεωρούμε ότι είναι αρκετά σημαντικό για να προωθεί η βιομηχανία. Άρα, κατά κλείδι, αυτά που ξέραμε πριν ένα χρόνο, τελικά φαίνεται ότι δεν τα ξέραμε όσο καλά θα έπρεπε. Και αυτή τη στιγμή έχουμε σε μια τροχιά να συνεργαστούμε με τις εταιρείες και όχι να τους βλέπουμε ως ένοπλες δυνάμεις, ως πελάτες μας, αλλά να υπάρχει μια ουσιαστική συνεργασία για να πάμε σαν χώρα μπροστά. Ναι, επιβεβαιώνουμε επίσης ότι υπάρχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον και από τα Venture Capital Funds για τον defense, για τον τομέα της άμυνας, και χτες το Foundation παρουσίασε τον απολογισμό των επενδύσεων στις ελληνικές startups, το επισήμανε μετεπιτάσεως. Κύριε Σκαλέ, η Ελλάδα έχει προταθεί σαν nation leader με το σύστημα Κένταυρο στο μηχανισμό SAFE, πολλή κουβέντα γι' αυτό. Τι σηματοδοτεί όμως αυτή η πολύ σημαντική εξέλιξη για το ελληνικό αμυντικό οικοσύστημα και για την ΕΑΒ ειδικότερα? Καλησπέρα ξανά και ευχαριστώ την Χετία για την πρόσκληση και εκ μέρους της ΕΛΕΑ και εκ μέρους της ΕΑΒ. Ευχαριστώ για την ερώτηση. Αυτό που σηματοδοτεί σίγουρα η επιτυχία του Κεντάβρου είναι ότι πραγματικά αυτό που υπόθηκε και από τους άλλους ομιλητές, ότι η Ελλάδα μπορεί να καινοτομήσει, μπορεί να φέρει προϊόντα στην αγορά, αμυντικά προϊόντα, καινοτόμα προϊόντα, και εφόσον οι συνεργασίες είναι κατάλληλες και είμαστε aligned με τις ένοπλες δυνάμεις, γιατί είναι ένα σύστημα, ο Κένταβρος, που είναι battle proven, έχει δοκιμαστεί με τη βοήθεια του ΕΛΚΑΚ και του πολεμικού ναυτικού στις φρεγάτες που επιχειρούν στον κόλπο εναντίον των Χούθη, και είναι πραγματικά ένα παράδειγμα πώς όταν συνεργαζόμαστε μπορεί η καινοτομία να μεταφραστεί σε προϊόντα. Κύριε Παπαγεωργίου, ξανά ο λόγος σε εσάς και επιμένουμε μάλλον στο SAFE και υπό ποιες προϋποθέσεις μπορεί η Ελλάδα να το αξιοποιήσει, αλλά και τους υπόλοιπους μηχανισμούς της Ευρώπης ως εργαλεία για την παραγωγή, για την τεχνολογία, για την αυτονομία και για την ενίσχυση του ελληνικού αμυντικού οικοσυστήματος. Και αν είμαστε έτοιμοι για αυτό το βήμα, που υπάρχουν οι δυσκολίες και τα προβλήματα, και αν είμαστε έτοιμοι και για τις διακρατικές συνεργασίες και συμφωνίες. Θα πρέπει να γίνουμε έτοιμοι. Αν δεν είμαστε, που πιστεύω ότι ο βαθμός ετοιμότητας και τα τελευταία χρόνια, ειδικότερα με όλους αυτούς τους οργανισμούς και τα initiatives που έχουν ξεκινήσει, έχει αρχίσει και αυξάνεται σημαντικά. Αλλά σε κάθε περίπτωση, όλοι αυτοί οι μηχανισμοί από την Ευρωπαϊκή Ένωση, κάτω από την αιγίδα του ΝΑΤΟ, πρέπει να είναι μοχλός ανάπτυξης και οπωσδήποτε η ελληνική αμυντική βιομηχανία, αλλά και γενικότερα η Ελλάδα, να τους εκμεταλλευτεί. Υπάρχουν πάρα πολλές δυνατότητες στο SAFE και μέσα από τον ΕΛΚΑΚ υπάρχουν προγράμματα όπου η ελληνική βιομηχανία θα πρέπει να προωθήσει τις δικές της λύσεις, τα δικά της προϊόντα. Όπως αναφέρθηκε και πριν, υπάρχουν πλέον και νέα domains, cyber security, πάρα πολλά startups και πάρα πολλά SMEs, μικρομεσαίες επιχειρήσεις που δραστηριοποιούνται ακόμα και στο διάστημα. Οπότε, έχοντας ως οχήματα όλες αυτές τις χρηματοδοτήσεις και όλα αυτά τα διακρατικά συστήματα, πρέπει οπωσδήποτε η Ελλάδα να συμμετάσχει. Όλα τα μοντέλα που έχουν πλέον αναπτυχθεί σίγουρα έχουν κάποιες δυσκολίες, σίγουρα έχουν κάποιες αγκυλώσεις, γιατί βρισκόμαστε και σε ένα οικονομικό και πολιτικό περιβάλλον με ένα legacy, το οποίο σιγά σιγά αρχίζει και αλλάζει και μεταμορφώνεται. Θα πρέπει να γίνει πιο πολύ risk taker, οπότε πρέπει να δοκιμάζουμε καινούργια πράγματα, να δίνουμε ευκαιρίες τόσο σε νέα startups και νέους ανθρώπους, αλλά και στην υπάρχουσα βιομηχανία. Σίγουρα ο τελικός χρήστης πρέπει να εμπλακεί σε αυτή τη διαδικασία. Αλλά σε κάθε περίπτωση ήδη τα πρώτα σημάδια και τα πρώτα projects που κατατέθηκαν για το SAFE, για την συγκεκριμένη περίσταση, δείχνουν ότι είμαστε εκεί, πρέπει να πάμε ακόμα πιο δυνατά, πρέπει να πάμε ακόμα πιο γρήγορα, ούτως ώστε να μπορούμε να ωφελήσουμε, αλλά και η ίδια η Ελλάδα να ωφεληθεί από τέτοια οχήματα. Κύριε Καρκαλέτση, οι πρωτοβουλίες του Δημόκριτου ποιες είναι αυτή την περίοδο, τουλάχιστον με στόχο την πρόθεση της καινοτομίας στον αμυντικό τομέα? Τι επεξεργάζεστε αυτή τη στιγμή? Εγώ χαίρομαι πολύ για αυτά που είπε ο Ιάσονας προηγουμένως, ο Ιάσονας στο Δήμο, για το Ελληνικό Κέντρο Αμυντικής Καινοτομίας, γιατί είναι κάτι που έλειπε. Ναι. Γιατί όντως είναι έτσι όπως το είπε. Και ο Δημόκριτος και τα άλλα ερευνητικά κέντρα και τα πανεπιστήμια συμμετείχαμε και συμμετέχουμε σε ερευνητικά έργα στο European Defense Agency, με το European Defense Fund, και τελείωνε το ένα έργο, πηγαίναμε στο επόμενο. Δεν αξιοποιούνταν η τεχνολογία που αναπτύσσαμε εδώ μέσα. Έχουμε σημαντική τεχνογνωσία, βέβαια. Το γεγονός ότι έχουμε πλέον
το Ελληνικό Κέντρο Αμυντικής Καινοτομίας που βάζει τα requirements είναι πάρα πολύ σημαντικό. Είναι αυτή η τριπλέτα που έλεγα προηγουμένως που έλειπε και έρχεται εδώ να συμπληρώσει το κενό το Ελληνικό Κέντρο Αμυντικής Καινοτομίας και είμαστε στο Δημόκριτο πολύ χαρούμενοι για την επιτυχία αυτού του εγχειρήματος. Εντάξει, είναι στο ξεκίνημα, αλλά αυτά που βλέπουμε μέχρι αυτή τη στιγμή νομίζω ότι είναι πολύ ωραία και τα χρησιμοποιούμε και εμείς σαν παράδειγμα και σε άλλες δράσεις. Και επειδή μιλάμε για πρωτοβουλίες, νομίζω νωρίτερα ο κύριος Σκορδάς από την DG Connect, την Ευρωπαϊκή Επιτροπή, αναφέρθηκε σε μεγάλες πρωτοβουλίες της Ευρωπαϊκής Επιτροπής για την τεχνητή νοημοσύνη, που έχουν τη σημασία τους και για την Ελλάδα. Είμαστε κι εμείς έχουμε ένα από τα εργοστάσια τεχνητής νοημοσύνης εδώ, τον Φάρο. Δημιουργείται μια εταιρεία για τη διαχείριση των αποτελεσμάτων του Φάρου και τη σύνδεση με το industry, η Φάρος ΑΕ, η οποία δημιουργείται στα πρότυπα του ΕΛΚΑΚ, του Ελληνικού Κέντρου Αμυντικής Καινοτομίας. Εκεί ο Δημόκριτος έχει και εγώ προσωπικά τον τεχνικό συντονισμό αυτής της πρωτοβουλίας. Για να ξαναγυρίσω όμως στα θέματα της άμυνας, ειδικά σε συνεργασία με το ΕΛΚΑΚ συμμετέχουμε σε διάφορες δράσεις και σαν σύμβουλος και σε training προγράμματα και ιδιαίτερα στο πρόγραμμα με το ΝΑΤΟ, το Defense Innovation Accelerator του ΝΑΤΟ, το DIANA, που ο Δημόκριτος είναι ο κόμβος ο Innovation Node στην Ελλάδα, με testing centers και στην Κρήτη, στο ΙΤΕ και στη Θεσσαλονίκη, στο ΕΚΕΤΑ. Και ήδη έχει τρέξει ο πρώτος γύρος, για όσους δεν ξέρουν τι είναι το DIANA, χρηματοδοτείται από το NATO Innovation Fund και δέχεται applications από εταιρείες μικρές κατά περισσότερο από όλο τον κόσμο. Στον πρώτο κύκλο είχαμε πάνω από 2.000 αιτήσεις, επιλέχθηκαν γύρω στις 80 εταιρείες. 5 από αυτές τις φιλοξενήσαμε στο Δημόκριτο, οι οποίες ασχολούνταν με διάφορα θέματα, dual use τεχνολογίες που λέγαμε προηγουμένως, και εμείς τις φέρναμε σε επαφή και με ανθρώπους από το χώρο της καινοτομίας και με εργαστήρια σχετικά. Και πέρασε μετά στην επόμενη φάση, όπου οι καλύτερες από αυτές τις 80 εταιρείες χρηματοδοτήθηκαν περισσότερο για να μπορούν να αναπτύξουν την τεχνολογία τους για τις ανάγκες της αμυντικής καινοτομίας. Και τώρα είμαστε στη δεύτερη φάση του προγράμματος και 12 από τις εταιρείες που επιλέχθηκαν θα φιλοξενηθούν στο Δημόκριτο, σε συνεργασία με τα άλλα κέντρα. Οπότε αυτό είναι ένα πολύ σημαντικό πρόγραμμα για μας. Το σημαντικό στο Δημόκριτο είναι ότι πέρα από τα ερευνητικά εργαστήρια σε τομείς σαν αυτούς που ανέφερα προηγουμένως, και όχι μόνο τεχνητή νοημοσύνη, αλλά και ενέργεια, περιβάλλον, quantum, έτσι, chips, επειδή συζητήθηκαν και νωρίτερα, έχουμε το τεχνολογικό πάρκο στο Δημόκριτο. Έχουμε πάνω από 50 εταιρείες αυτή τη στιγμή μέσα στο Δημόκριτο, οι οποίες περισσότερες είναι μικρές εταιρείες, spin-offs, που αναπτύσσουν τεχνολογία που είναι και διτής χρήσης. Το γεγονός λοιπόν ότι έχουμε αυτή την εμπειρία, αυτό θεωρώ ότι μας καθιστά ικανούς για τη συμμετοχή μας σε αυτά τα προγράμματα. Πέρα από τα ερευνητικά προγράμματα που ήδη συμμετέχουμε σε μια σειρά από προγράμματα EDF, τα οποία με τη βοήθεια του ΕΛΚΑΚ πιστεύω θα μπορέσουν να αξιοποιηθούν και από την ελληνική αμυντική βιομηχανία. Δημιουργείται λοιπόν μια κρίσιμη μαγιά, πολύ σημαντικό. Και κυρία Ανδρέ, αυτό θέλω τώρα να ρωτήσω. Ποιο είναι το επίπεδο ωριμότητας του ελληνικού οικοσυστήματος αμυντικής βιομηχανίας και ποιες είναι οι ευκαιρίες αλλά και τα κενά που παρατηρείτε, και υπό ποιες συνθήκες αυτή η στρατηγική συνεργασιών μπορεί να ενισχύσει την εγχώρια αλυσίδα αξίας? Θα έλεγα ότι το ελληνικό οικοσύστημα αμυντικής βιομηχανίας αυτή τη στιγμή βρίσκεται σε μια αναπτυσσόμενη ωριμότητα. Όπως αναφέρθηκε και πριν, σίγουρα διαθέτει ήδη σημαντικές εταιρείες και με τεχνογνωσία και με εμπειρία. Και προϊόντα και που έχουν και διεθνείς συνεργασίες. Σίγουρα έχει αξιόλογα ερευνητικά κέντρα, όπως αναφέρθηκε, και δίκτυο καινοτόμων μικρομεσαίων εταιριών, το οποίο επίσης είναι πολύ βασικό. Αλλά που υστερούμε σε ανάπτυξη systems of systems, παραγωγή μεγάλης κλίμακας, πρόσβαση σε μεγάλες αγορές και επίσης σίγουρα έχουμε ελλείψεις σε βασικές τεχνολογίες κρίσιμων υποσυστημάτων. Δεν μπορούμε να πούμε ότι αυτή τη στιγμή στη χώρα έχουμε όλες εκείνες τις τεχνολογίες, μπορούμε να φτιάξουμε ένα system of system σε όλες τις περιοχές που μπορεί να ενδιαφέρουν τις ένοπλες δυνάμεις. Τώρα, ευκαιρίες που δημιουργούνται
η ζήτηση για μη επανδρομένα συστήματα, η ζήτηση η ευρωπαϊκή για ασφαλείς επικοινωνίες and command and control, η μεγάλη ζήτηση πλέον για τη χρήση τεχνητής νοημοσύνης και κυβερνοασφάλεια στο defense. Και τα προγράμματα όπως το EDF, αλλά και τα SAFE και το REARM τώρα, που προσφέρουν χρηματοδότηση και κοινές αγορές και νέες αγορές, σίγουρα είναι από το κομμάτι των ευκαιριών. Τώρα, στα κενά και τις αδυναμίες, θα ξαναναφέρω την έλλειψη σε τεχνογνωσία σε κρίσιμες περιοχές και για χρήσιμα υποσυστήματα, με περιορισμένη πρόσβαση συχνά των ελληνικών εταιριών σε επενδυτές, στην αλυσίδα τροφοδοσίας κάτι που είναι και ευρωπαϊκό πρόβλημα, που έχουμε εξάρτηση από εισαγόμενα εξαρτήματα. Το ανθρώπινο δυναμικό σίγουρα είναι ένα θέμα, και ιδίως για τη χώρα, με το brain drain issue που είχε. Και σίγουρα χρειαζόμαστε και μια βιομηχανική πολιτική για την άμυνα, έτσι ώστε να ξέρουμε πού πηγαίνουμε και πώς θα προχωρήσουμε. Τώρα, για το υπό ποιες συνθήκες θα είχαμε προστιθέμενη αξία, στοχεύουμε σε πρέπει να στοχεύσουμε σε κοινοπραξίες για μεταφορά τεχνογνωσίας, ιδίως στις περιοχές που δεν έχουμε, συμπράξεις R&D εταιριών με πανεπιστήμια και ερευνητικά κέντρα, μακροπρόθεσμες κυβερνητικές παραγγελίες για να έχει νόημα η επένδυση στη χώρα, χρηματοδοτικά εργαλεία κατάλληλα για έρευνα και ανάπτυξη, να μην παίρνουμε νόμους προμηθειών για να φτιάχνουμε χρηματοδοτικά εργαλεία για έρευνα και ανάπτυξη, γιατί είναι διαφορετικό, και υιοθέτηση ευρωπαϊκών προτύπων επίσης στην ανάπτυξη των προϊόντων μας, έτσι ώστε τα προϊόντα να μπορούν να γίνουν accepted σε αλυσίδες μεγάλων συστημάτων. Κύριε Δήμου, ο ρόλος του ΕΛΚΑΚ, μας είπατε προηγουμένως πώς διαμορφώνεται, αλλά προς ποια κατεύθυνση θα κινηθούν οι επόμενες δράσεις του, και μας ενδιαφέρει πάρα πολύ αυτό. Ναι, κοιτάξτε, αυτή τη στιγμή παίζουμε όσο μπορούμε σε περισσότερα επίπεδα. Απ' τη μία προσπαθούμε να βοηθήσουμε τις ενόπλες δυνάμεις, που είναι και το βασικός μας στόχος, με νέα calls, τα οποία θα βγουν το επόμενο χρονικό διάστημα. Και ο στόχος μας πάντα είναι να ανακοινώνουμε τα call εξ αρχής, ώστε η βιομηχανία να μην βρίσκεται σε έκπληξη κάθε φορά, ούτε να χρειάζεται να ξέρει τον εκάστοτε Δήμο να της πει ποιο θα είναι το επόμενο call. Άρα, διαφάνεια για να βοηθήσουμε τις βιομηχανίες να πάρουν τη χρηματοδότηση που μπορούμε να τους δώσουμε για να προωθήσουμε την έρευνα και την ανάπτυξη. Το άλλο κομμάτι έχει να κάνει με την έρευνα σε επίπεδο χαμηλών TRLs, δηλαδή αυτή τη στιγμή είμαστε σε μια διαδικασία όπου το Διοικητικό μας Συμβούλιο ενέκρινε γύρω στα 11 διδακτορικά, τα οποία ξεκινάνε μέσα στις στρατιωτικές σχολές, κάτι το οποίο δεν έχει ξαναγίνει ποτέ μέχρι τώρα. Και ο στόχος μας είναι αυτά να γίνουν και αυτά και τα επόμενα σε συνεργασία τόσο με ΑΕΗ ή ερευνητικά ιδρύματα της χώρας, αλλά και με τη βιομηχανία. Δηλαδή να πάμε σε βιομηχανικά διδακτορικά με στόχο προϊόν και όχι έρευνα για την έρευνα. Από εκεί και πέρα έχουμε διαπιστώσει ότι αρκετές εταιρείες χρειάζονται mentorship, χρειάζονται βοήθεια, χρειάζονται acceleration. Εκεί πέρα λοιπόν μέχρι στιγμής τι έχουμε κάνει? Υποστηρίζουμε το ΕΚΕΦΕ Δημόκριτος χρηματοδοτώντας τόσο τον Αντονταϊάννα όσο και το ίδιο το Ίδρυμα, προκειμένου να κάνει αυτό το acceleration σε εταιρείες που τους δίδεται από το ΝΑΤΟ. Εκεί έχει συγκεντρωθεί σημαντική εμπειρία, όχι μόνο όμως στο Δημόκριτο. Έχουμε να συνδυάσουμε και την εμπειρία, όπως είπε πριν και ο κ. Καρκαλέτσης, και του ΕΚΕΤΑ και του ΙΤΕ. Και ο στόχος μας είναι στους επόμενους μήνες να χτίσουμε έναν εθνικό accelerator, ώστε να μπορούμε να ενισχύουμε δικές μας εταιρείες, προκειμένου να τους βοηθήσουμε να μεγαλώσουν. Και με στόχο πάντα τη διεθνή αγορά, έτσι, όχι μόνο την ελληνική. Επίσης, μπορούμε να βοηθήσουμε εταιρείες με το λεγόμενο pre-commercial procurement, άρα να δώσουμε ένα proof of sales από τις ελληνικές ενόπλες δυνάμεις, αγοράζοντας κάποια προϊόντα τους, τα οποία έχουν φτάσει σε πολύ ψηλό TRL, 9, έτσι ώστε μετά να βγουν στις διεθνείς αγορές και να έρθουν σε θέση να πούνε, παιδιά, αγόρασε ήδη η χώρα μου, με εμπιστευτήκανε, ήρθε η ώρα να εμπιστευτείτε κι εσείς. Οπότε να τους βοηθήσουμε να προχωρήσουν παραπέρα. Εν γέννη, έχουμε στη δυνατότητά μας, έχουμε επίσης ξεκινήσει σειρές webinars και στοχεύουμε να κάνουμε και workshop, προκειμένου να βοηθήσουμε εταιρείες επίσης να μπουν σε αυτό το χώρο πιο ομαλά και να μάθουν εργαλεία όπως είναι το EDF, που πιθανόν μικρότερες εταιρείες να μην έχουν τη δυνατότητα να το γνωρίζουν. Και γενικότερα προσπαθούμε να ενισχύσουμε όσο μπορούμε το δυναμικό της χώρας, το οποίο τελούσε ενυπνώσει τόσο καιρό. Ελπίζουμε να τα καταφέρουμε στους ίδιους ρυθμούς και φέτος. Μεγάλος δρόμος, δύσκολος, αλλά
Ευχόμαστε να το διαβείτε. Κύριε Σκαλέ, υπό ποιες προϋποθέσεις μπορεί να αναβαθμιστεί ο ρόλος των ελληνικών εταιριών στην εφοδιαστική αλυσίδα των αμυντικών συστημάτων και για την κάλυψη εγχώριων αναγκών των ελληνικών ενόπλων δυνάμεων, αλλά και άλλων κρατών? Και αν τελικά θεωρείτε ότι η στρατηγική που εφαρμόζει η Ευρώπη, η νέα αμυντική ευρωπαϊκή πολιτική, μπορεί να ανοίξει δρόμους για περαιτέρω συνεργασίες σε αυτό το κομμάτι? Ναι. Αυτό που είναι το ζητούμενο για την ελληνική αμυντική βιομηχανία είναι να επικεντρωθούμε σε συγκεκριμένους τομείς και τεχνολογίες που έχουμε capabilities και εκεί πέρα να πετύχουμε βελτίωση των συστημάτων, ανάπτυξη δηλαδή τελικών προϊόντων, με γνώμονα πάντα και τις εξαγωγές. Δηλαδή, για να μπορέσουμε να μπούμε στις διεθνείς εφοδιαστικές αλυσίδες, χρειαζόμαστε συνεργασίες με ξένες εταιρείες που έχουμε εμπειρίες μεγάλες και είναι σημαντικό πώς συνεργάζεσαι σε ένα joint venture με ξένες εταιρείες. Αυτό στην άμυνα είναι πάρα πολύ διαδεδομένο. Επειδή η Ελλάδα, καλώς ή κακώς, όπως είπε η κυρία Δρέ, δεν έχει μεγάλες πλατφόρμες. Οι μεγάλες πλατφόρμες έρχονται από το εξωτερικό. Οι ελληνικές επιχειρήσεις πρέπει να κουμπώσουν με συγκεκριμένα υποσυστήματα και προϊόντα στις μεγάλες πλατφόρμες. Αυτό, ας πούμε, στο Κένταβρο το εφαρμόζουμε και στην ΕΑΒ. Δηλαδή, έρχεται μια αντιπυραυλική, ένα σύστημα αντιπυραυλικής προστασίας που θα αγοράσουν οι ένοπλες δυνάμεις. Εκεί θα γίνει integrated, ας πούμε, θα ενοποιηθεί και το αντιτρόν προϊόν του Κεντάβρου. Η άλλη ερώτηση ήταν, συγγνώμη. Η ευρωπαϊκή αμυντική πολιτική πόσο ανοίγει αυτούς τους δρόμους για συνεργασίες και σε αυτό το επίπεδο των εφοδιαστικού? Ναι, εντάξει. Οι πρωτοβουλίες που έχουν ληφθεί τελευταίως είναι σαφές ότι ανοίγουν μεγάλο επίπεδο για συνεργασίες και για ακόμα procurement. Αυτό άλλωστε είναι και όλο το σκεπτικό πίσω από το SAFE. Ότι εταιρείες για να δημιουργηθούν οι όγκοι παραγωγής, το scale που λέμε, που είναι απαραίτητο για να είναι κανείς ανταγωνιστικός, γιατί δεν αρκεί να έχει καινοτομία, πρέπει να μπορεί να παράγει σε ανταγωνιστικές τιμές, ανταγωνιστικό κόστος τελικά προϊόντα. Αυτό υποπόθηκε και από τον κύριο Καρκαλέτση πριν. Εκεί το ζητούμενο λοιπόν είναι για να πετύχει όγκους της common procurement, δηλαδή 2-3 χώρες μαζί να αγοράσουν το ίδιο σύστημα. Εκεί έχει νόημα πλέον και για τη βιομηχανία να έχει μεγαλύτερους όγκους, άρα καλύτερα κόστη, αλλά και για την καινοτομία να αναπτύξει κάτι το οποίο δεν το αναπτύσσεις μόνο για τη χώρα σου, αλλά το αναπτύσσεις τουλάχιστον αρχικά για το ευρωπαϊκό οικοσύστημα. Και μπαίνουμε στο τελευταίο μέρος της συζήτησής μας. Απλά θα ζητήσω από όλους σας να είμαστε λίγο σύντομοι στις απαντήσεις. Δύσκολο, αλλά εφικτό. Και Παγεωργίου, η συμμετοχή της Athenos Sessions στις τεχνολογίες πεδίου μάχης και ανθεκτικότητας ποια είναι και πόσο εφικτή είναι και η εξασφάλιση πρώτων υλών για την ικανοποίηση της παραγωγής, αλλά και την κάλυψη της εφοδιαστικής αμυντικής αλυσίδας? Είναι αυτά που αναφέρθηκαν και πριν. Έχει πολύ μεγάλη σημασία το προϊόν per se να είναι αντάξιο και να προσφέρει competitive advantage στον τελικό χρήστη, αλλά και μετά είναι η όλη παραγωγή και η διαδικασία, ούτως ώστε να είναι κάποιος cost competitive και να μπορεί να ανταπεξέλθει και να σταθεί σε ξένες αγορές. Στη Θέον είχαμε την τύχη χθες να ανακοινωθεί μια παραγγελία ορόσημο για εμάς, οπότε μας βοηθάει στο να δημιουργήσουμε ένα backlog και να έχουμε ένα μεγάλο visibility τα επόμενα 3 με 4 χρόνια, με αποτέλεσμα να μπορούμε να έχουμε το scale που αναφέρθηκε πριν. Άρα μπορούμε να έχουμε τέτοιες παραγγελίες, να χρησιμοποιούμε συνεργάτες ανά την Ευρώπη και ανά τον κόσμο, ώστε να έχουμε πρόσβαση σε πρώτες ύλες, αλλά και σε τεχνικό προσωπικό. Μέσα από τις συνεργασίες πρέπει να έχουμε την διασφάλιση της εφοδιαστικής αλυσίδας. Ξαναλέω, είτε σε επίπεδο τεχνογνωσίας, είτε σε επίπεδο πρώτων υλών. Και με αυτόν τον τρόπο, δημιουργώντας συνεργασίες, δημιουργώντας προσβάσεις, πρέπει κάθε εταιρεία να είναι αυτόνομη και να μπορεί να βλέπει μακριά, ούτως ώστε να μπορεί να διαχειριστεί τους όγκους, να ικανοποιεί τους πελάτες, αλλά και να βλέπει το μέλλον για τα επόμενα προϊόντα και τις νέες τεχνολογίες, οι οποίες αλλάζουν, πάνε πιο πολύ προς το software, πάνε πιο πολύ προς το connectivity, στην αυτονομία των συστημάτων. Οπότε και η πατροπαράδοτη οικονομική φύση των προϊόντων αλλάζει και γίνεται πολύ διαφορετική και με dual-use εφαρμογές. Βεβαίως, έχετε απόλυτο δίκιο σε αυτό. Κύριε Καρκαλέτση, η άμυνα μπορεί να γίνει από τομέας κρατικών δαπανών και να εξελιχθεί σε κινητήριο δύναμη της ελληνικής αλλά και της ευρωπαϊκής ανάπτυξης? Θα έλεγα προφανώς ναι, με βάση και όλα όσα είπαμε προηγουμένως. Συνηθίζω να χρησιμοποιώ το παράδειγμα της Φινλανδίας γι' αυτό. Ήμουνα πριν από 2-3 εβδομάδες περίπου στο μεγάλο Innovation Festival, το SLAS, στο Ελσίνκι, όπου και ο Δημόκριτος μαζί με το Πανεπιστήμιο του Άλτο υπογράψαμε ένα συμφωνητικό συνεργασίας. Και το λέω γιατί
Η συνεργασία με το Πανεπιστήμιο του Aalto αφορά ακριβώς, ερευνητικά συνεργαζόμαστε μαζί τους πολλά χρόνια. Αφορά κυρίως το θέμα της καινοτομίας και ιδιαίτερα σε τεχνολογίες διτής χρήσης. Σε dual use, το οποίο η Φινλανδία και το συγκεκριμένο Πανεπιστήμιο δίνουν ιδιαίτερη σημασία. Χαρακτηριστικό παράδειγμα μια startup του Πανεπιστημίου του Aalto, 100 startups το χρόνο παράγονται από το Πανεπιστήμιο του Aalto, έτσι, σε μια χώρα του μεγέθους της Ελλάδας. Λοιπόν, χαρακτηριστικό παράδειγμα startup είναι μια εταιρεία που πλέον είναι και στην Ελλάδα, η iSci, για την κατασκευή μικροδορυφόρων. Μικροδορυφόροι με όλη τους με την τεχνολογία για Earth Observation και όλα αυτά, που είναι τεχνολογία που μπορεί να χρησιμοποιηθεί σε civilian χρήσεις, αλλά σαφώς έχει και αμυντικές εφαρμογές. Και βλέπουν και οι ίδιοι ότι ποιο είναι το δυναμικό αξιοποίησης αυτής της τεχνολογίας για την αμυντική καινοτομία. Και εμείς πρέπει να... Εγώ τους έχω τουλάχιστον σαν παράδειγμα και αυτή είναι και η προσπάθεια συνεργασίας μαζί τους, να κάνουμε περισσότερα πράγματα μαζί στον τομέα της καινοτομίας και ιδιαίτερα της αμυντικής καινοτομίας. Μάλιστα. Κύριε Ανδρέ, πολύ σύντομα κι εσείς για τις προκλήσεις που αντιμετωπίζει η ελληνική έρευνα στην ανάπτυξη τομέα της άμυνας και αν μπορεί η Ελλάδα να καταστεί και εξαγωγικός φορέας σε αυτόν τον κλάδο. Σίγουρα ένα από τα προβλήματα που είχαμε πάντα ήταν η χρηματοδότηση για έρευνα στην άμυνα. Πριν την ανακοίνωση του ΕΛΚΑΚ το τελευταίο διάστημα, αλλά ακόμα δεν έχουμε δει και να ξεκινάνε έργα, επομένως παραμένουμε λίγο επιφυλακτικοί. Μέχρι τώρα η έρευνα γινόταν από ιδίους πόρους των εταιρεών και μάλιστα από εξαγωγικές διαδικασίες, δραστηριότητες ή από συμμετοχή σε ευρωπαϊκά προγράμματα. Σίγουρα πρόκληση είναι το brain drain και ενιαίες τεχνολογίες που χρειάζεται και η σύνδεση πανεπιστημίων με βιομηχανία που πρέπει να έχει ένα culture πιο βιομηχανικής έρευνας και dual use τεχνολογιών για να μπορούμε να έχουμε αποτελέσματα. Ναι, σαφώς θεωρούμε ότι μπορούμε να έχουμε αποτέλεσμα και να είμαστε στη διεθνή αγορά. Σαν εταιρεία έχουμε αναπτύξει μέσα με το R&D που έχουμε κάνει και από την συμμετοχή μας στα ευρωπαϊκά προγράμματα, έχουμε αναπτύξει και αναβαθμίσει τα προϊόντα μας που βρίσκονται ήδη στο πεδίο. Έχουμε προσφέρει πολλές νέες θέσεις εργασίας σε νέους μηχανικούς. Το τελευταίο διάστημα αυξήθηκε το προσωπικό μας κατά 20% και μέσα στο 2026 αναμένουμε άλλες 100 νέες θέσεις εργασίας, που είναι πολύ σημαντικό για το οικοσύστημα. Το οικοσύστημα θεωρούμε ότι τον βοηθούμε γίνοντας coordinator σε μεγάλα R&D προγράμματα και σαν εταιρεία είμαστε από αυτές που πιστεύουμε πως η Ελλάδα οφείλει και να αναπτύσσει και να εξάγει και να παράγει. Και το θέλουμε γιατί πάντα έχουμε μια εξαγωγική διάθεση και το θέλουμε για να μπορέσουμε να έχουμε και νέες θέσεις εργασίας και για τον κόσμο που βρίσκεται στο εξωτερικό και μπορεί να θέλει να επιστρέψει στην Ελλάδα ή για τους νέους ανθρώπους που θέλουν να μένουν σε αυτή τη χώρα. Κύριε Δήμου, υπάρχει ενδιαφέρον από επενδυτικά κεφάλαια για τον ελληνικό αμυντικό τομέα και πώς το βλέπετε το οικοσύστημα όπως δημιουργείται? Κοιτάξτε, ένα κομμάτι του οικοσυστήματος, το οποίο δεν είναι και τόσο προφανές όταν μιλάμε για αμυντικό οικοσύστημα, είναι και τα VCs, τα financial institutions και γενικότερα ο χώρος των επενδύσεων. Εμείς λοιπόν τι προσπαθούμε να κάνουμε? Να έχουμε γέφυρες και με αυτούς τους ανθρώπους. Συγκεκριμένα το προηγούμενο χρονικό διάστημα βοηθήσαμε εταιρείες και πήγανε σε ένα event της BPI France, με την οποία έχουμε ξεκινήσει μια συνεργασία. Έχουμε μπει, θα μπούμε μάλλον σε μια πλατφόρμα ευρωπαϊκή, την Eurocut, η οποία θα φέρνει σε επαφή εταιρείες με επενδυτές και ξεκινάμε πρώτο θώς με τη νέα χρονιά και μια διαδικασία pitching events, ώστε να φέρουμε τα VCs να παρακολουθούν ελληνικές εταιρείες, startups και να δούνε τι δυνατότητες επενδύσεως να έχουν στην Ελλάδα, αλλά και reverse pitching, ώστε να κάνουμε το ακριβώς αντίστροφο. Υπάρχει πολύ δυναμικό αυτή τη στιγμή. Εταιρείες όπως είναι οι εκπρόσωποι τους είναι εδώ πέρα, προφανώς δεν χρειάζονται τόσο πολύ αυτή την προσέγγιση, αλλά κάθε ένα κομμάτι του οικοσυστήματος θέλει άλλο approach. Αυτό που έχουμε δει λοιπόν ότι υπάρχουν πάρα πολλές επενδυτικές ευκαιρίες στην άμυνα.
Όλη η Ευρώπη τώρα έχει πιάσει μια φρενίτιδα σχετικά με την άμυνα, αλλά εμάς ο στόχος μας είναι το dual use κυρίως. Να βοηθήσουμε εταιρείες οι οποίες να έχουν διτή χρήση, όχι μόνο για την άμυνα, αλλά και την πολιτική προστασία και για τον πολίτη δηλαδή που είναι και χρειάζεται βοήθεια σε κρίσιμες ώρες. Οπότε η απάντηση είναι ναι και προσπαθούμε να κινηθούμε σε αυτήν την κατεύθυνση. Κύριε Σκαλή, θα δούμε κι άλλο σύστημα Κένταβρος από την ΕΑΒ και ποια είναι η τεχνολογική εξέλιξη μακροπρόθεσμα, όπως τη βλέπετε κι εσείς από την πλευρά σας? Ναι, κάθε σύστημα πρέπει να εξελίσσεται και να προσαρμόζεται στην αγορά. Ειδικά στα αμυντικά προϊόντα, όπως γνωρίζουμε, το Κένταβρος είναι ένα σύστημα το οποίο εξουδετερώνει με soft kill μη επανδρομένα οχήματα drone και τα μη επανδρομένα οχήματα εξελίσσονται στο να έχουν άμυνα σε συστήματα όπως το Κένταβρος. Επομένως και ο Κένταβρος ήδη εργαζόμαστε στο να εξελιχθεί και να μπορεί να πηγαίνει και να εξουδετερώνει και τα επόμενης γενιάς drones, τα οποία είμαστε σίγουροι και υπάρχουν ήδη στο πεδίο της μάχης. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ όλους για την παρουσία σας στο σημερινό πάνελ, στο πολύ αυτό ενδιαφέρον συνέδριο. Η συνέχεια στο επόμενο πάνελ. Να είστε καλά.